Χαίρετε! Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θέλω να μιλήσω για τον κουρκουμά. Μια τροφή που είναι πολύ ωφέλιμη για την υγεία. Καθώς τα ωφέλη του κουρκουμά για την υγεία είναι πάρα πολλά και οι πιθανές χρήσεις αρκετές, θα αφιερώσω 2 βίντεο. Στο πρώτο βίντεο, αυτό που βλέπετε, θα παρουσιάσω τα ωφέλη για την υγεία, εστιάζοντας στις μελέτες που δείχνουν ότι βοηθάει σε παθήσεις, ενώ στο δεύτερο βίντεο, που θα αναρτηθεί την επόμενη εβδομάδα, θα παρουσιάσω τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να βάλετε τον κουρκουμά στη ζωή σας. Αρχικά, θέλω να εξηγήσω ότι αυτό που αγοράζουμε ως κουρκουμά είναι μια κίτρινη σκόνη που προέρχεται από τη ρίζα του φυτού, που έχει αποξηρανθεί και μετά έχει γίνει σκόνη με τον ίδιο τρόπο που το σιτάρι γίνεται αλεύρι, δηλαδή με άλεσμα σε μήλο. Ο κουρκουμάς χρησιμοποιείται ως μπαχαρικό στην κουζίνα της Ασίας για χιλιάδες χρόνια, άρα μπορούμε να είμαστε σίγουροι για την ασφάλειά του στην καθημερινή και παρατεταμένη χρήση. Έχει υπολογιστεί ότι στην Ινδία ο μέσος άνθρωπος καταναλώνει περίπου 2,5 γραμμάρια κουρκουμά την ημέρα, πρακτικά για όλη του τη ζωή, χωρίς να εμφανίζονται προβλήματα στην υγεία του από αυτή τη χρήση. Υπάρχουν όμως παθήσεις και φάρμακα που απαγορεύουν ή περιορίζουν τη χρήση του κουρκουμά, που πρέπει να γνωρίζετε και θα τα πούμε αργότερα. Ο κουρκουμάς έχει μελετηθεί εκτεταμένα τις τελευταίες δεκαετίες γιατί έχει ισχυρή αντιφλεγμονώδη και αντιοξειδωτική δράση που πιστεύετε ότι σε μεγάλο βαθμό οφείλεται στην ενεργή ουσία που περιέχεται, που ονομάζεται κουρκουμίνη. Ο κουρκουμάς και η κουρκουμίνη έχουν δοκιμαστεί σε κλινικές μελέτες και φαίνεται να βοηθάει στην αντιμετώπιση πολλών ασθενειών και την μείωση των συμπτωμάτων τους. Ας δούμε ποιες είναι αυτές. Οστεοαρθρίτιδα. Αυτή είναι η χρήση για την οποία συστήνω πιο συχνά την εισαγωγή του κουρκουμά και της κουρκουμίνης στην καθημερινότητα ενός ασθενή μου. Αρχικά να θυμίσω πως η πάθηση είναι μακροχρόνια και μειώνει δραστικά την ποιότητα ζωής και την κινητικότητα του πάσχοντας, όπως επίσης και ότι οι συμβατικές λύσεις που έχουμε για την αντιμετώπιση της είναι λίγες και συχνά επικίνδυνες. Η μακροχρόνια χρήση φαρμάκων με αντιφλεγμονώδη δράση έχει κινδύνους για το σηκώτη και τα νεφρά, ενώ τα συμπληρώματα με χονδροϊτίνη και γλυκοζαμίνη που βοηθούν πολύ είναι ακριβά αν χορηγηθούν στις σωστές δόσεις. Από την άλλη, η αποτελεσματικότητα του κουρκουμά είναι καταπληκτική γιατί ανακουφίζει άμεσα από την πρώτη φορά που θα χρησιμοποιήσει κάποιος και επίσης είναι οικονομικός γιατί κοστίζει 7 ευρώ το κιλό. Τέλος, η μακροχρόνια χρήση του έχει αποδειχθεί εξαιρετικά ασφαλής όπως είδαμε στην εισαγωγή. Εποχιακή αλλεργία. Χρησιμοποιώ το κουρκουμά και στην εποχική αλλεργία καθώς η αντιφλεγμονώδη δράση του βοηθάει και εδώ. Στο επόμενο βίντεο, μετά τα ωφέλη για την υγεία που θα πούμε σήμερα, θα σας παρουσιάσω και τον τρόπο και τις δόσεις που τον χρησιμοποιούμε. Διαταραχές διάθεσης. Ο κουρκουμάς έχει εντυπωσιακά δεδομένα στη βελτίωση της διάθεσης. Έχουν δημοσιευθεί μελέτες που δείχνουν ότι βοηθά να μειωθούν τα συμπτώματα της κατάθλιψης. Μπορεί να χορηγηθεί μεμονωμένα ή σε συνδυασμό με αντικαταθλιπτικά φάρμακα. Σε περίπτωση που λαμβάνετε αντικαταθλιπτικά και αποφασίσετε να δοκιμάσετε να εισάγετε και τον κουρκουμά στην αγωγή σας, πρέπει οπωσδήποτε να ενημερώσετε τον γιατρό που σας παρακολουθεί. Άγχος. Και σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν κάποια αξιόλογα επιστημονικά δεδομένα που ενθαρρύνουν τη δοκιμή του κουρκουμά. Μείωση τριγλικεριδίων. Ένα από τα πολύ χρήσιμα ωφέλη του κουρκουμά είναι και η μείωση των τριγλικεριδίων. Υπάρχουν και μελέτες που υποστηρίζουν ότι μπορεί να μειώσει και την χολυστερίνη, αλλά ακόμα δεν έχει επιβεβαιωθεί από μεγάλες μελέτες και αξιόπιστες σε ανθρώπους. Μία αλκοολική λιπώδης νόσος του ύπατος. Έχουν δημοσιευθεί στην ιατρική βιβλιογραφία αρκετές μελέτες που δείχνουν ότι η κουρκουμίνη εμποδίζει την εξέλιξη της μη αλκοολικής λιπώδους νόσου του ύπατος, δηλαδή της συγκέντρωσης του λίπους στο σηκώτη, που δεν προέρχεται από υπερκατανάλωση αλκοόλ. Φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου. Η ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση της κουρκουμίνης, όπως είναι αναμενόμενο, μειώνει και τα συμπτώματα από τις φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου, όπως είναι η νόσος Κρόν και η ελκώδης κολίτιδα. Στην διεθνή βιβλιογραφία έχουν δημοσιευθεί αρκετά αξιόλογα δεδομένα για την νόσο Κρόν, που έχει αποδειχθεί ότι μεμονωμένα ή σε συνδυασμό με συμβατικά φάρμακα βοηθάει στη μείωση των συμπτωμάτων, αλλά δημοσιεύονται όλο και περισσότερες θετικές μελέτες και για την ελκώδη κολίτιδα. Διαβήτης.
Μια άλλη χρήση είναι στα άτομα με προδιάθεση για διαβήτη, δηλαδή με προδιαβήτη ή υπερινσουλινεμία, που μειώνει την πιθανότητα να εξελιχθεί σε διαβήτη. Εδώ τα δεδομένα είναι σχετικά πρώιμα, αλλά συνυπολογίζοντας την ασφάλεια και την τιμή του κουρκουμά, καλό είναι να τον εισάγετε στην καθημερινότητά σας. Αυτοάνωσες παθήσεις. Ο κουρκουμάς έχει δοκιμαστεί σε ιατρικές μελέτες για την αντιμετώπιση αυτοάνωσων παθήσεων, όπως η ρευματοειδής αρθρίτιδα και ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος, με αρκετά αξιόλογη επιτυχία. Μυϊκή πόνη από έντονη άσκηση. Αν έχετε κάνει ποτέ έντονη άσκηση και έχετε νιώσει την επόμενη ή μεθεπόμενη μέρα έντονο πιάσιμο στους μύες σας, τότε να ξέρετε ότι μερικά γραμμάρια κουρκουμά θα σας ανακουφίσουν αμέσως. Αυτές είναι οι αποδεδειγμένες και εδρεωμένες χρήσεις του κουρκουμά. Αλλά υπάρχουν αρχικά δεδομένα ότι βοηθάει και σε άλλες περιπτώσεις, όπως στις εκφυλιστικές παθήσεις του εγκεφάλου, τα έλκη στο στομάχι, το άσθμα, σε παθήσεις της καρδιάς, στη μνήμη, σε παθήσεις του δέρματος, στη δυσπεψία και τη γαστριτιδά, στο μεταβολικό σύνδρομο, στο προεμινορησιακό σύνδρομο, στην ινομιαλγία και σε άλλες. Όμως ο θαυματουργός κουρκουμάς πρέπει να χρησιμοποιείται με προσοχή ή και να μην χρησιμοποιείται καθόλου σε μερικές περιπτώσεις, όπως φάρμακα που επιδρούν στην πήξη του αίματος. Ο κουρκουμάς επιβραδύνει την πήξη του αίματος, έτσι μπορεί να ενισχύσει τη δράση φαρμάκων που κάνουν την ίδια δουλειά και να οδηγήσει σε μελανιές και αυξημένη πιθανότητα αιμορραγίας. Τέτοια φάρμακα είναι η ασπιρίνη, το σαλοσπίρ, η κλοπιδογρέλη, το πλαβίξ, το συντρόμ, όπως επίσης και τα αντιφλεγμονώδη και ενέσιμα αντιπικτικά όπως η ηπαρίνη και οι ηπαρίνες χαμηλού μοριακού βάρους. Γενικά, αν λαμβάνετε οποιαδήποτε φαρμακευτική αγωγή, πρέπει να ενημερώσετε το γιατρό σας πριν ξεκινήσετε συστηματική λήψη κουρκουμά σε μεγάλες δόσεις. Εγκυμοσύνη. Η κουρκουμίνη, όπως είπαμε, επιβραδύνει την πήξη του αίματος. Άρα μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στην εγκυμοσύνη αν ληφθεί σε υψηλές δόσεις. Προφανώς, δεν εννοώ να ρίξει κάποιος μικρή ποσότητα στο φαγητό του για τη γεύση. Αλλά δεν είναι καλή ιδέα να λάβει μια κοπέλα μεγάλες φαρμακευτικές, όπως τις λέμε, δόσεις στην εγκυμοσύνη. Παθήσεις της σχολής. Μεγάλες δόσεις κουρκουμά καλό είναι να μην χορηγούνται ούτε σε άτομα που έχουν πέτρες στη χολή ή άλλες παθήσεις της σχολής. Παθήσεις που οδηγούν σε αιμορραγίες. Όπως είπαμε και νωρίτερα, ο κουρκουμάς σε μεγάλες δόσεις επιβραδύνει την πήξη του αίματος. Άρα όταν κάποιος πάσχει από μια πάθηση που επίσης μειώνει την πήξη του αίματος και οδηγεί σε αιμορραγίες, πρέπει να αποφεύγει το κουρκουμά σε μεγάλες δόσεις. Διαβήτης. Ο κουρκουμάς μειώνει το ζάχαρο του αίματος. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο αν κάποιος έχει προδιαβήτη, αλλά αν έχει διαβήτη και παίρνει φάρμακα μπορεί να οδηγήσει σε υπογλυκαιμία. Σε αυτή την περίπτωση, ο κουρκουμάς μπορεί να είναι επικίνδυνος. Αν αποφασίσει κάποιος που παίρνει φαρμακευτική αγωγή για διαβήτη να ξεκινήσει να λαμβάνει κουρκουμά, πρέπει οπωσδήποτε να έρθει σε συνεννόηση με τον γιατρό που τον παρακολουθεί για να γίνει σωστά. Σιδηροπενία. Μεγάλες δόσεις κουρκουμά μπορεί να μειώσουν την απορρόφηση του σιδήρου. Χειρουργείο. Αν λαμβάνετε κουρκουμά, πρέπει να τον διακόψετε 2 εβδομάδες πριν από οποιοδήποτε χειρουργείο. Υπατική ανεπάρκεια. Αν και δεν έχει αποδειχθεί ότι μπορεί να δημιουργεί πρόβλημα, λογικό θα ήταν να αποφεύγει κάποιος να πάρει μεγάλες δόσεις κουρκουμά όταν έχει υπατική ανεπάρκεια. Γονιμότητα. Τέλος, κάποιοι ειδικοί έχουν εκφράσει ανησυχία σχετικά με την επίδραση της κουρκουμίνης στη γονιμότητα των ανδρών και συστήνουν την αποφυγή τους σε άτομα που βρίσκονται σε τέτοια διαδικασία. Αυτές λοιπόν ήταν οι περιπτώσεις που η χορήγηση κουρκουμά μπορεί να βοηθήσει και να βλάψει. Αν πιστεύετε ότι μπορεί να σας βοηθήσει στην αντιμετώπιση ενός προβλήματος υγείας, τότε πρέπει να δείτε το επόμενο βίντεο που θα αναρτήσω την άλλη Κυριακή στις 7 και θα παρουσιάσω τους τρόπους που μπορεί κάποιος να βάλει τον κουρκουμά στη ζωή του. Μην ξεχνάτε, αν λαμβάνετε κάποια φαρμακευτική αγωγή, να ενημερώσετε τον γιατρό που σας παρακολουθεί για την πρόθεσή σας να εισάγετε οποιοδήποτε βότανο ή συμπλήρωμα διατροφής στη ζωή σας. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.